Όσο για τον κύριο Καρατζαφέρη, ο οποίος ζητάει διώνυμο στην κουκούλα, του λέω, επειδή κάποτε από τον μπαλκόνι του είχε μιλήσει η Μαρίκα Μητσοτάκη, από τον μπαλκόνι του κυρίου Καρατζαφέρη στην οδό Εσπερίδων είχε μιλήσει κάποτε η κυρία Μητσοτάκη, ή στην οδό στην άλλη, δεν θυμάμαι σε ποια, πάνω στο κανάλι το Τελεσίτη. Ήταν η Μπενάκη, ο Γιακουμάτος, ήταν όλοι, ήταν και η κυρία Μαρίκα Μητσοτάκη, που κάνανε, ας πούμε, τα εγγένεια του καναλιού του Καρατζαφέρη. Αν κάνουμε, κύριε Καρατζαφέρη, ιδιώνυμο την κουκούλα, ο πρώτος που πρέπει να πάει η φυλακή είναι ο Μητσοτάκης. Αυτό. Ίσως ξέχασες ότι θα πάει ο προστάτης σου μέσα πρώτος. Έτσι. Γιατί στην Κρήτη φόραγε κουκούλα ο κύριος Μητσοτάκης και ξέρετε που φόραγε κουκούλα. Όταν υπεδείκνυε ποιοι πρέπει να πάνε για εκτέλεση, συμπατριώτες του. Και να ξέρεις, κύριε Καρατζαφέρη, και κάτι άλλο. Ότι όπως μου είπανε σε περιοδεία που έκανα στην Κρήτη, ο κύριος Μητσοτάκης ήταν δικηγόρος των οικογενειών που είχαν χάσει από τους Γερμανούς θύμα και υπέγραφε ότι παίρνει 9.000, έλεγε, από το γερμανικό δημόσιο αποζημίωση για κάθε οικογένεια νεκρού, κριτικού, και εκείνος έπαιρνε 90. Τσέπωνε τις 81.000 ο Μητσοτάκης και έλεγε στις οικογένειες ότι έπαιρνε 9.000 και ζητούσε και από τις 9 2-3.000 νομική αμοιβή. Τα ακούτε? Δηλαδή έπαιρνε ο Μητσοτάκης από τους Γερμανούς 90.000, στην οικογένεια έδινε ή 6 ή 7 και εκείνος τσέπωνε 82 ή 83.000. Αυτός είναι, κύριε Καρατζαφέρη, αυτός που σας έβαλε, όπως έχετε ο ίδιος πει, στην πολιτική. Αυτό σας έβαλε στην πολιτική. Από το δικό σας μπαλκόνι μίλαγε η κυρία Μητσοτάκη, κύριε Καρατζαφέρη. Έτσι δεν είναι? Λοιπόν, λυπάμαι που σήμερα υπάρχουν κάποιοι που μιλάνε μάλιστα και σε δημόσια μικρόφωνα και προσβάλλουν τη δημοκρατική ευαισθησία των νέων.